Μην το βιάσετε, δεν πρόκειται γιατί βίντεο το βάει και πόση ώρα θα το βάει δεν ξέρεις. Περάσουμε ευθεία δηλαδή. Ναι. Εδώ πριν από μισή ώρα, ένα λεωφορείο που μας πήρε ξέρω. Παπαράτσι. Α, θα στρίψει. Κάτι έτσι και ψήχες. Κάτι έτσι και πλούσες. Έλα. Έλα να δεις τι έκανες. Πάνω όλοι οι μικροπολιτές βοηθάνε. Έλα. Κάνε το είδες. Κάνε. Επίσης αυτό, βλέπετε. Ναι. Ήταν εκεί, ήξερε κιόλας αυτούς, δώσ' του πρέσβη για τον Τσίπρα, πέρα για τον Καραμαλή, Eli tätä Eli tätä. Στο τραπέζι. Έφτασε τον Παπανδρέου. Ναι, κάτσε. Πάμε, έτσι ο Καραμαλή το έβγαλε. Δηλαδή δεν έχουν φαναράκια, αλλά και να σου ταιριάζουν. Μέσα σε αυτό μπορεί κάτι να βρείτε. Ό,τι πίνετε πέρσι. Βρε, κοιτάξτε τα πέντε. Και τώρα θα μαζέψουμε. Τώρα πια δεν μπορούμε να πάμε. Τώρα δεν είμαστε για πέρσι. Είναι δύσκολο το εξήγημα. Τώρα παγκόσμια. Ναι, πού είναι καλά. Το Παρίσι να πάρει το Παρίσι. Ξέρεις, είναι Βερολίνο.